Επαναλαμβάνομαι για ακόμη μια φορά, οι εκλογές της 17ης Ιούνιου γίνονται με λίστα, δεν υπάρχει σταυροδοσία. Ο κύριος Ευθύμης Καρανάσιος από τις εκλογές της 6ης Μαΐου είναι πρώτος στη λίστα, διότι εξελέγει και βουλευτής, ορκίστηκε κιόλας, να το πούμε και αυτό, δεν το είπαμε στο πρώτο μέρος. Ζήσατε και αυτή την εμπειρία της ορκομοσίας, Κύριε Σταθόρο, μπήκατε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τους συμπολίτες μου στη Χαλκιδική, τους συμπατριώτες μου στη Χαλκιδική, ότι με τιμήσανε, όχι μόνο αυτή τη φορά, αλλά και όλες τις προηγούμενες, με μια ανωδική τάση εμπιστοσύνης, μεταφράζοντας τους σταυρούς, αλλά πάνω απ' όλα με μια συνεργασία που είχαμε όχι τώρα. Άλλωστε και μαζί σας, εγώ πολλές φορές λέω ότι όταν κάτι γίνεται, δεν είναι τυχαίο. Αλλά και δεν είναι απλά τυχαίο, αλλά είναι και ένα σύνολο, ένα παζλ, εγώ θα έλεγα, πορεία ζωής. Και μέσα σε αυτό το παζλ υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι στη Χαλκιδική, στους οποίους ξεκίνησα από μικρός, έμαθα πράγματα, συγκρούστηκα, συνεργάστηκα, έμαθα, άκουσα, μαζί και εσείς. Να θυμηθούμε πόσα πολλά χρόνια πριν, ένας απλός πρόεδρος στον Εμπορικό Σύλλογο, προσπαθούσαμε. Ούτε καν είχατε. Και θα σας θυμίσω, κύριε Σταθόρο, θα χαρώ πολύ να βρίσκαμε μια κασέτα που θα ψάξω να τη βρω. Όταν κάποτε, και μάλιστα θα σας πω και το μυστικό μου, το έκλεβα από το περιοδικό Ταχυδρόμος. Δεν ξέρω αν το θυμάστε εκείνη την εποχή. Ήταν από τον κύριο Μαρίνο, ένα εξαιρετικό αρθρογράφο, ο οποίος έγινε και ευρωβουλευτής κάποια στιγμή στα κεράματά του. Όπου τότε είχα διαβάσει αυτά που συμβαίνουν σήμερα με την έννοια ότι ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόμασταν τη χώρα, και θα σας θυμίσω ότι έλεγα, πάτε στον μπακάλι της αγοράς, αγοράστε κάτι λίγο πιο ακριβό, σε τελευταία ανάλυση είναι πολύ πιο φθηνό. Το έλεγα, το θυμάμαι κύριε Σταθόρο, και σήμερα είναι πολύ ουσιαστικό. Είναι αυτό που λέγατε με απλά λόγια, στηρίξτε την τοπική αγορά. Στηρίξτε, μα δεν στηρίζουμε τον. Ξέρετε κύριε Σταθόρο. Ήταν και η περίοδος ότι που ανοίγαν τα πολυκαταστήματα στη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, μπράβο. Ήταν η περίοδος που ανοίγαν τα πολυκαταστήματα. Φεύγαμε όλοι εκεί. Όλοι, και λέγαμε σήμερα, ξέρετε, σήμερα που συζητάμε, το μεγαλύτερο ποσό σε νούμερο, σε εκατομμύρια ευρώ στην καθημερινότητα, φεύγει από την Ελλάδα, από μεγάλη εταιρεία και πάει σε ξένη χώρα. Και εμείς συνεχίζουμε να επιμένουμε στους ξένους. Έχω πει πάρα πολλές φορές για το 5-20. Σήμερα ήμασταν με τον κύριο Σαλμά, καθίσαμε στην περιοδία που κάναμε από την Καλλικράτεια στην Κασάνδρα μέχρι την Ορμήλια, στην Όλυνθο κλπ. Ο Υφυπουργός Υγείας. Κάποια στιγμή εκεί πάνω στο χαμόγελο, ας πούμε, αναφερθήκαμε στην μπύρα. Έτσι. Και ας κάνουμε και διαφήμιση. Εγώ πια θα αρχίσω να τολμώ να κάνουμε και τις υπερβάσεις μας. Και λέω, γιατί δεν πίνουμε μια μπύρα ελληνική? Μάλιστα. Γιατί δεν πίνουμε ένα κρασί ελληνικό? Γιατί επιμένουμε στο ουίσκι? Και αυτά τα ελληνικά προϊόντα, κύριε Σταθόρο, όχι μόνο στα ποτά, παντού, πρέπει να ψάχνουμε τον αριθμό 5-20 στις γραμμούλες, αυτό που λέμε τον barcode. Πρέπει να κάνουμε τη δική μας επανάσταση. Δεν πρέπει να τα περιμένουμε μόνο από την Αθήνα και το τι αποφάσεις θα πάρει. Εάν εμείς στην καθημερινότητά μας, κύριε Σταθόρο, θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Έχετε απόλυτο δίκιο, αν θέλετε. Αλλά επιτρέψτε μου, γιατί έχουμε ξεφύγει, αλλά δεν πειράζει, είναι χρήσιμο. Αλλά κύριε Σταθόρο, η επανάστασή μας είναι αυτή. Πόσες μονάδες έχουμε στη Χαλκιδική ξενοδοχειακές? Χιλιάδες είναι. Κύριε Σταθόρο, η μία πίσω από την άλλη αρχίζει να κλείνει τώρα. Τι μου λέτε? Ναι, εγώ λέω το άλλο. Εάν αυτές οι μονάδες, δεν λέω για τώρα, πριν αξιοποιούσαν τα προϊόντα πρώτα της Χαλκιδικής. Ελιά, λάδι, τυρί, κρέας. Δεν θα υπήρχε ανάπτυξη. Μιλώ για τον νομό Χαλκιδικής. Και να μην το ξεχάσουμε, 5-20. Κατ' επέκταση πάμε και ανά την επικράτεια. Έτσι, 5-20. Είναι το νουμεράκι αυτό. Ψάξτε τα προϊόντα. Γιατί να αγοράσετε ένα προϊόν ή ένα ρούχο? Σήμερα στα ρούχα ψάξτε τις ετικέτες. Γράφει, έγινε εξ ολοκλήρου στην Ελλάδα. Πληρώστε το 5 ευρώ παραπάνω. Πιστέψτε με, είναι μεγαλύτερη κερδοφορία για τα παιδιά μας. Έλεγαν, θυμάστε τότε, δεν θα έχουμε δουλειά στα παιδιά μας. Διότι αν κλείσει ο μπακάλις της γειτονιάς, αν κλείσει ο κρεοπόλης της γειτονιάς, αν κλείσει το μανάβικο της γειτονιάς, αν όλα αυτά που γίνονται δεν προτιμήσουμε προϊόντα στην καθημερινότητά μας, κύριε Σταθόρο, είμαστε 6 εκατομμύρια καταναλωτές στην Ελλάδα. Συμφωνείτε όμως ότι όλα αυτά ξεκινούν από λάθος πολιτική που εφάρμοζαν οι εκάστοτε κυβερνήσεις για τον οποιοδήποτε λόγο? Κύριε Σταθόρο, εγώ σήμερα μιλάω για το 5-20 και αύριο μπορεί να έχω για το πάρτι και για τις μίζες και για όλα αυτά γινόντουσαν αθρώες εισαγωγές προϊόντων που εμείς είχαμε. Τι να σας πω, κύριε Σταθόρο? Εδώ θάβαμε κάποια στιγμή
τα προϊόντα μας, τα πορτοκάλια μας, και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Τα ροδάκινα. Απίστευτο. Απίστευτο. Βεβαίως απίστευτο, κύριε Σταθόρο. Και όλο αυτό το σκηνικό στην Ελλάδα. Και κάποιοι κέρδιζαν τότε χρήματα. Μα σήμερα φτάσαμε εδώ που είμαστε, κύριε Σταθόρο, ακριβώς γιατί κάναμε αυτές τις επιλογές. Εγώ γι' αυτό υποστηρίζω τους καινούργιους ανθρώπους. Πιστεύω σήμερα, μου είπατε λίγο πριν, πάλι θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Χαλκιδικιώτες. Πήγα για 2 μέρες στη Βουλή. Για 2 μέρες. Ναι. Πώς σας μιλάω ειλικρινά, έχω την αίσθηση ότι. Και ας προχωρήσουμε την κουβέντα, ας μην κάνουμε μνημόσυνο, το είπαμε και στο πρώτο μέρος. Ό,τι έγινε, έγινε. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι αυτά τα καινούργια πράγματα που έχω στο μυαλό μου θα τα μεταφέρω και μέσα στη Βουλή. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, ποιος εσύ, εγώ είμαι. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος τέλος πάντων αγωνίστηκα όλα αυτά τα χρόνια και πρέπει να υποστηρίξουμε τα ελληνικά μας προϊόντα. Πού είναι η διαφήμιση αγοράζεται ελληνικά? Τώρα με προκαλείτε και επειδή έχω μάθει να λέω και μ' αρέσει να λέω την αλήθεια, θα σας το ρωτήσω τώρα όμως. Τώρα. Γιατί αύριο θα είστε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Πέστε μου. Και θέλω από τώρα να έχω την απάντησή σας. Θα χτυπήσετε το χέρι, το λέω πάντα στο τραπέζι, μισό λεπτό. Ή θα κρύβεστε κι εσείς, όπως πολλοί, κάτω από την κομματική ομπρέλα, κάτω από την πειθαρχία, όπως την ονομάζουν, που εγώ προσωπικά διαφωνώ. Και το λέω. Κύριε Σταθόρο, ξέρετε, η εύκολη απάντηση είναι ότι εγώ θα σπάσω το τραπέζι από το χτύπημα. Όχι μόνο θα χτυπάω το τραπέζι. Και Σταθόρο, έμαθα στη ζωή μου να παλεύω μέσα από τον ίδιο το θεσμό. Έφτασα να είμαι μέλος της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ελληνικού Εμπορίου, να προεδρεύσω σε 2 συνεδριάσεις που έκανε Πανελλήνια, και αυτό από τους αγώνες μέσα από την Εθνική Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου. Έμαθα, αν θέλετε, μέσα στο ίδιο μου το κόμμα. Να μένω πιστός εκεί και να προσπαθώ μέσα εκεί να βρίσκω και να κάνω τις λύσεις. Το εύκολο λοιπόν για να δείξω ότι είμαι ωραίος και θα είμαι και ωραίος είναι να σας λέω ότι εγώ θα αντιδράσω, εγώ θα βρίσω, εγώ θα χτυπήσω το χέρι όπως πολύ σοφά είπατε. Θα φανεί αυτό στην πορεία. Κύριε Σταθόρο, σήμερα είναι πλέον όσο καμία άλλη φορά επιτακτική ανάγκη σε ανθρώπους σαν εμένα να φέρουμε τα πράγματα στα ίσα, και πιστέψτε μου, έχω βρει αρκετούς συναδέλφους βουλευτές που είναι καινούργια άτομα, αλλά και παλιούς βουλευτές, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ καλές απόψεις. Εξαιρετικότατος ο κύριος Σαλμά σήμερα. Ρωτήστε τις συζητήσεις που έκανε στα κέντρα υγείας. Με μια διαφορετική φιλοσοφία. Με βάση την οικονομία. Μέχρι πριν λίγο καιρό, κανείς δεν έλεγε έναν διευθύνοντα στα κέντρα υγείας, εδώ είναι οι άνθρωποι που τους επισκεφτήκαμε σήμερα, ήμουν παρόν, τι κάνετε με τα λεφτά, πού πάτε τα λεφτά, πώς γίνονται με τα λεφτά, πόσα λεφτά παίρνετε, τι κάνετε, πού τα χρησιμοποιείτε, πού πάνε, γιατί πάνε. Όλη αυτή η κουβέντα άρχισε να γίνεται, και αυτή την κουβέντα, κύριε Σταθόρο, πριν από 2 και 5 και 7 και 15 χρόνια φοβόμασταν να την κάνουμε. Λοιπόν, πρέπει να τελειώνουν ορισμένα πράγματα. Μάλιστα. Πρέπει στον πολίτη, λοιπόν, εγώ που έχω μια υποχρέωση, αφού με τίμησε με την ψήφο του, να περνάω και μερικά καινούργια πράγματα. Λοιπόν, το 5-20 πρέπει να το κάνουμε στην Ελλάδα πράξη. Είναι επανάσταση το να επιμένουμε στο κρασί και όχι στο ουίσκι. Θα μου πείτε, μα πίνουμε 5 ουίσκι? Όχι, να πιούμε 5 κρασιά. Και να πιούμε 5 κρασιά τα οποία βγάζει η Χαλκιδική. Ξέρετε πόσες ωραίες κάβες έχουμε, κύριε Σταθόρο, στη Χαλκιδική? Και όμως οι ελάχιστοι Χαλκιδικιώτες τις γνωρίζουν και προσπαθούμε να πάμε να τις πουλήσουμε στην Αθήνα ή στην Πελοπόννησο ή να τις κάνουμε εξαγωγή. Μου λέτε λοιπόν ότι θα μπορούσαμε να έχουμε έναν πλούσιο πρωτογενή τομέα. Βεβαίως, κύριε Σταθόρο. Τον οποίο τον έχουμε εγκαταλείψει. Να τον στηρίξει ο καταναλωτής όμως. Προσέξτε, κύριε Σταθόρο. Το εύκολο δεν είναι μόνο να λέμε το κράτος. Εάν βοηθούσε και το κράτος, θα είχαμε κι εμείς πιο ανταγωνιστικά προϊόντα. Λοιπόν, ακούστε, κύριε Σταθόρο. Δεν βοήθησε ποτέ. Ωραία, να πω εγώ λοιπόν την άποψή μου. Αφού δεν βοήθησε το κράτος, αφού το κράτος δεν μπορεί, δεν θέλει, δεν ξέρει, δεν του γουστάρει, ό,τι θέλει δεν κάνει, ας μπούμε μπροστάριδες εμείς, οι άλλοι από το κράτος, οι πολίτες. Συμφωνώ. Ας μπούμε λοιπόν εμείς και ας πούμε ότι από αύριο, εμείς αγαπητοί φίλοι, πορτοκάλια Ισραήλ, μου ήρθε τώρα έτσι, ή Αργεντινής ή Αιγύπτου, δεν θα αγοράσουμε. Δεν θα το κάνουμε, προσέξτε, δεν θα το κάνουμε εξεπίτηδες εναντίον της χώρας. Θα πάρουμε τα ελληνικά που είναι δίπλα. Θα πάρουμε τα ελληνικά που είναι δίπλα. Να μην έχουν όμως τεράστια διαφορά και να είναι και στην ποιότητα καλά. Εγώ λοιπόν, κύριε Σταθόρο, θα προτιμήσω να είναι ελάχιστα ακριβότερα τα ελληνικά. Ελάχιστα ακριβότερα. Μην νομίζετε ότι και εμείς δεν έχουμε ευθύνες σαν πολίτες. Δεν το λέω, όχι. Ή δεν κάναμε προχειροδουλειές. Κύριε Σταθόρο, προσέξτε. Επιμένω πάντα σε κάτι. Η μεγαλύτερη δύναμη. Και εμείς. Κύριε Σταθόρο, η μεγαλύτερη δύναμη αυτή τη στιγμή παγκοσμίως λέγεται καταναλωτές. Προσέξτε, όχι καταναλωτής, καταναλωτές. Θα σας δώσω ένα απλό μικρό παράδειγμα. Στην καθημερινότητά μας σαν οικογένεια, το λιγότερο που κάνουμε είναι να αγοράζουμε 2-3 βασικά προϊόντα. Οι γυναίκες το προϊόν για την ανάγκη τους της υγιεινής, τα μωρά μας με τις πάνες,
τη ζάχαρη μας αν θέλετε. Διατροφή. Τη διατροφή και τα υπόλοιπα που έχουμε. Λοιπόν, 6 εκατομμύρια καταναλωτές έχουμε στη χώρα μας. Αυτά τα 6 εκατομμύρια κάθε μέρα κάτι αγοράζουν. Αυτή είναι η μεγάλη δύναμη του πολίτη. Εάν ο πολίτης λοιπόν τολμήσει να πίνει μπύρα ελληνική, τολμήσει να πίνει πορτοκαλάδα ελληνική, τολμήσει να χρησιμοποιήσει προϊόντα που είναι ελληνικά, να είστε σίγουροι ότι η επανάσταση στη χώρα μας άρχισε. Και δεν χρειάζεται κανένας βουλευτής, κανένας πολιτευτής, κανένας να του πει τίποτα. Όμως η υποχρέωση της πολιτείας είναι να εξηγήσει για το 5-20 στον πολίτη. Η υποχρέωση της πολιτείας είναι να διαφημίσει ένα ελληνικό χαλκιδικότικο προϊόν. Η υποχρέωση της πολιτείας είναι να πάει να τρέξει να κάνει το pop. Την ονομασία προέλευσης. Μάλιστα. Σε αυτό συμφωνούμε, διότι πραγματικά πρέπει και εμείς λοιπόν τα να κάνουμε προϊόντα μας και δεν έχουν διαφημιστεί όπως θα έπρεπε να έχουν διαφημιστεί. Συγγνώμη, να σας πω και κάτι άλλο. Έχουμε υποχρέωση να κάνουμε ανακύκλωση στο σπίτι μας. Να την κάνουμε, κύριε Σταθώρο. Γιατί είναι θέμα οικονομίας. Δεν την κάνουμε. Ελάχιστες οικογένειες στη χώρα μας την κάνουν. Και πολλά άλλα. Ανοίξατε μεγάλο θέμα που είναι ορισμένα πράγματα. Είναι θέματα παιδείας και θα έπρεπε ήδη εδώ και χρόνια αυτά να διδάσκονται στα παιδιά μας. Κύριε Σταθώρο, ποτέ δεν είναι αργά. Συμφωνώ απολύτως. Πρέπει λοιπόν να λύσουμε, να κάνουμε βασικές τομές. Αλλά ας αρχίσουμε από τα απλά. Ας κάνουμε λοιπόν την ανακύκλωση πράξη στο σπίτι μας. Αυτό δεν χρειάζεται να έχεις καλό βουλευτή. Ναι, συμφωνώ. Εσείς μιλάτε τώρα ότι μηδενίζουμε το κοντέρ και αρχίζουμε από την αρχή. Ναι. Αυτό λέτε με απλά λόγια, αν κατάλαβα. Ακριβώς. Από την αρχή, με νέα δεδομένα, με ευρωπαϊκά στάνταρς, για να πάμε με τεχνολογία, σωστά. Κύριε Σταθώρο. Έτσι. Με τεχνολογία. Μακριά από διαφθορά, μακριά από διαπλοκή, μακριά από ένα δημόσιο το οποίο είναι τέρας. Κύριε Σταθώρο. Και αυτό μας έχει φάει, μας έχει καταπιεί. Ωραία. Να πω και κάτι άλλο. Λέμε την αλήθεια. Να πω και κάτι άλλο. Είπατε διαπλοκή, είπατε διαφθορά, είπατε πολλά πράγματα. Και σήμερα που μιλούμε υπάρχει. Λοιπόν, είχα μια κουβέντα προχθές με λιμενικούς. Κάνανε οι άνθρωποι μια εργασία με τον αντιδήμαρχο εκεί της Συθωνίας, βρέθηκα εκεί. Όταν στα λιμενικά μας, στο όλο το λιμενικό τομέα, δεν έχουμε αυτή τη στιγμή μηχανογραφήσεις, δεν έχουμε την τεχνολογία μέσα στην υπηρεσία, δεν μπορούμε να κάνουμε δουλειά, κύριε Σταθώρο. Οι καιροί έχουν αλλάξει. Σήμερα η τεχνολογία κάνει τη ζωή του πολίτη πιο ευχάριστη. Δίνει τη δυνατότητα στον πολίτη να περάσει πιο όμορφα. Τι γίνεται όμως όλα αυτά, ιδιαίτερα τα 2 τελευταία χρόνια, διότι σίγουρα θα μου πείτε, μα πώς καταντήσαμε εδώ. Ένα πολύ μικρό παράδειγμα, κύριε Σταθώρο. Πριν από 1,5 χρόνο, περίπου 2, τα 4 στρέμματα που είχε να κτίσει ο καθένας, τα κάναμε 10. Άρα λοιπόν αυτός που μπορούσε να κτίσει, σήμερα δεν μπορεί να κτίσει. Άρα, αφού δεν κτίσει, οικοδόμος, υδραυλικός, έπιπλα, πλακάκια, ό,τι θέλεις, κατηφόρα. Τι ήρθαμε και είπαμε. Αυξάνουμε στην εστίαση του ΦΠΑ. Μία εστίαση, κύριε Σταθώρο, το οποίο θα συμφωνήσετε μαζί μου, δίνει τεράστια ποσότητα εργατικού δυναμικού και θέσεις εργασίας. Διότι το εστιατόριο, κύριε Σταθώρο, έχει ανάγκη από χέρια. Κανένα κομπιούτερ δεν σου φέρνει. Το κομπιούτερ κάνει κάλτσες. Το πιάτο δεν σου φέρνει ακόμη. Ναι. Πήγαμε λοιπόν, βυθίσαμε την εστίαση. Εκεί που δούλευαν στην εστίαση 150.000 άτομα, τα κάναμε 50. Προσέξτε, είναι απλές κινήσεις που όμως συγχρόνως κατεδαφίσανε αυτό που λέμε δυνατότητες ανάπτυξης. Ποιος μίλησε για να πάμε για τη Νέα Δημοκρατία που είπαμε προηγουμένως, κύριε Σταθώρο? Ποιος είπε πρώτος? Εγώ σας μιλάω ειλικρινά, δεν είναι θέμα Νέας Δημοκρατίας. Δικαιώνεται ο Σαμαράς κάθε μέρα. Και κάθε μέρα και περισσότερο. Ποιος είπε τη λέξη ανάπτυξη πρώτος? Την είπε ο άνθρωπος αυτός. Δεν πρέπει να φύγουμε από αυτό. Πού ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ πριν από 2 χρόνια? Στα κάγκελα, κύριε Σταθώρης, για να μιλάμε πιο απλά. Τι είπε λοιπόν ο Σαμαράς? Η συνταγή είναι λάθος. Μάλιστα. Τι έκανε λοιπόν όλο αυτό το διάστημα? Πήγαινε κόντρα. Θα σας θυμίσω ότι το ίδιο λαϊκό κόμμα, τον Αντώνη τον Σαμαρά, δεν το δεχόταν στην Ευρώπη. Δεν το δεχόταν γιατί πήγαινε και τους έλεγε αυτά που σήμερα, και είναι προς τιμή μας να έχουμε τέτοιον άνθρωπο, προς τιμή μας, τους έλεγε ευρωομόλογο. Τον διώχνανε τις κλωτσιές. Σήμερα μιλάνε για ευρωομόλογο. Πήγαινε στην Ισπανία και στην Ιταλία και τους έλεγε το πρόβλημα θα έρθει και εδώ. Του λέγανε φύγε πίσω, πήγαινε να λύσει το πρόβλημα με τον Γιώργο τον Παπανδρέου. Τους έλεγε η συνταγή είναι λάθος. Έλεγε όχι, αυτό θα κάνουμε. Δεν ψήφισε το μνημόνιο λοιπόν. Να αφήσουμε λοιπόν όλα αυτά τα οποία γίναν, γιατί έχουμε και την πίεση του χρόνου,
και να έρθουμε στο τι θα γίνει σήμερα. Πολύ ωραία καταγράψαμε την εικόνα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αν θέλετε, που είπατε για λιμενικούς και δημόσιους υπαλλήλους, κάναμε κουβέντα. Εγώ αναφέρομαι σε πραγματικά γεγονότα. Με ονόματα και επίθετα. Εγώ θα πω και κάτι χαρακτηριστικό. Υπάρχουν προϊστάμενοι σε υπηρεσίες που δεν γνωρίζουν και σήμερα που μιλούμε να δουλέψουν τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ωραία. Τι περιμένεις λοιπόν να εξυπηρετήσουν τον πολίτη ή να δώσουν μία γνώση ή να βοηθήσουν τον αγρότη? Άρα λοιπόν πώς θα υπάρχει ανταγωνιστικό προϊόν, πώς θα ενημερωθεί για προγράμματα, πώς. Είναι πολλά, αλλά είπαμε ας μην κάνουμε μνημόσυνο. Όχι. Κύριε Σταθόρο, αυτή τη στιγμή... Τα γνωρίζουμε αυτά. Σήμερα πιστεύω ο κόσμος τα ξέρει αυτά, τα έχει βιώσει και τα ξέρει. Γι' αυτό θέλει να γνωρίζει αλήθειες, ξέρει ότι είναι σε δύσκολη θέση, κάνει ακόμη, πιστεύω, υπομονή. Δεν μιλούμε για κοινωνική εξέγερση. Αν συμβεί κάτι τέτοιο θα είναι και η καταστροφή για τη χώρα μας. Και θέλω να μπούμε λίγο ποιες είναι οι απλές προτάσεις, να μην τον μπερδέψουμε τον κόσμο. Οι απλές κινήσεις που εμένα σαν απλό πολίτη, κύριε Καρανάσιο, θα με ανακουφίσετε αύριο. Θα πάρω μια ανάσα. Αν είστε κυβέρνηση. Θα ήθελα να μου αφήσετε απλώς να αναφερθώ και λίγο στην ιστορία. Έχει μεγάλη υπόθεση. Εγώ πάντοτε λέω, προχωράμε μπροστά όταν βλέπουμε μπροστά. Καμιά φορά όμως για να προχωράς σίγουρα μπροστά πρέπει να κοιτάς και λίγο πίσω. Αν κοιτάς μόνιμα πίσω δεν πρόκειται να πας μπροστά. Αν κοιτάξουμε λοιπόν λίγο πίσω, από το 81 έως σήμερα, έχει πόσα χρόνια? 34. Ναι. Εγώ λοιπόν σε αυτά τα 33-34 χρόνια θα σας θυμίσω ότι την τριετία του Μητσοτάκη, ασχολήθηκε η κυβέρνηση τότε της Νέας Δημοκρατίας μόνο με αυτά τα θέματα που λέγαμε σήμερα. Ο ελληνικός λαός αποφάσισε στα 2,5 χρόνια να διώξει το Μητσοτάκη. Καλώς, κακώς αυτό έγινε. Όμως επιμένω και θυμούνται οι πολίτες, και το λέω απλώς για την ιστορία, ότι τα προβλήματα που έθετε ο Μητσοτάκης, ο Μάνος, όλοι αυτοί τότε, ήταν ακριβώς για αυτά που συζητάμε σήμερα. Αυτά τα αμφισβητούσαν όμως και κορυφαία στελέχη τότε. Γενικότερα, εγώ σας βεβαίως, εγώ σας αναφέρομαι πρωθυπουργός τότε της Νέας Δημοκρατίας, πρωθυπουργός Μητσοτάκης, Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση, τέθηκαν τα θέματα, πολλοί από εμάς, αν θέλετε και εγώ και εσείς, είπαμε τι είναι αυτά που λέει τώρα, να πουλήσει βραχονισίδες, να σταματήσει μισθούς, να δουλέψουμε περισσότερο. Να κόψουμε το ρουσφέτη, είναι δυνατόν. Και διάφορα. Να μην μπορεί ο βουλευτής να διορίζει. Αυτό λοιπόν, σαν κυβέρνηση της τότε της Νέας Δημοκρατίας, το πετάξαμε στον Κιάδα. Η επόμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ήρθε με τον Κώστα του Καραμανλή. Και ήρθε ο Κώστας του Καραμανλής τότε και είπε θα κάνουμε το κράτος από την αρχή. Επανίδρυση. Επανίδρυση του κράτους, πολύ ωραία και πολύ σοφά. Και έχει σήμερα σαν Νέα Δημοκρατία, εγώ γιατί εκπροσωπώ και υποστηρίζω τη Νέα Δημοκρατία και υποστηρίζω την τότε κυβέρνηση με την έννοια πια ότι έκανε αποκρατικοποίησεις, ότι πήρε 450.000 άνεργους, παρέδωσε το 9.350, ότι δεν είχαμε τόσα πολλά δάνεια και τόσα πολλά προβλήματα σαν αυτά που έχουμε σήμερα, και τότε έπεσε η κυβέρνηση. Θα σας θυμίσω ότι πουλήθηκε η Ολυμπιακή, υπογράψαμε τον Μπουργκάς, πήγαμε εναντίον του Σκοπιανό, φρενάραμε τότε στο Κυπριακό και όλα αυτά. Ξεφύτωσαν και πολλά σκάνδαλα, πείτε το κι αυτό. Βέβαια, Siemens και ό,τι θέλετε. Ξεφύτωσαν και σκάνδαλα, τα οποία σήμερα... Λοιπόν, όλα αυτά. Έγινε λοιπόν εκείνη η κυβέρνηση και παρέδωσε κάτι συγκεκριμένο. Εγώ λοιπόν σας λέω ότι αυτά όλα και όλα από τα 33, τα χρόνια είναι 8-9 χρόνια. Τα υπόλοιπα, κύριε Σταθόρο, 20 τόσα, τι μπορούμε να συζητήσουμε? Θα το αφήσω όμως και αυτό. Και θα έρθω και στα τελευταία 2,5 για την ιστορία να σας πω ότι μπορεί να παρέδωσε, γιατί κάθε φορά που κάποια κυβέρνηση παραλαμβάνει από την προηγούμενη, αυτό συμβαίνει όχι τώρα, εγώ από τότε που γεννήθηκα και ίσως και από πριν γεννήθηκα, παραλαμβάνει καμένη γη. Έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου. Όλοι αυτό λένε. Όλοι παραλαμβάναν καμένη γη. Εγώ λοιπόν αυτή τη στιγμή έζησα καμένες περιοχές, καμένη γη όσοι θέλετε. Έζησα και εγώ και εσείς και πολλοί συμπολίτες μου. Όμως, κύριε Σταθόρο, δεν έζησα έναν άνθρωπο ο οποίος να κατεβαίνει γρήγορα από τα σκαλοπάτια του χωριού. Το έζησα, κύριε Σταθόρο, αυτό σε χωριό, να κατεβαίνει γρήγορα τα σκαλοπάτια, να έρχεται κάτω σε εμάς και να λέει είστε μήπως ο γιατρός? Κάναμε προεκλογικό αγώνα και κατέβηκε η κυρία με μια
λαχανιασμένοι θα έλεγα, με μια αγωνία αν είμαι γιατρός. Και είπαμε δεν είμαι γιατρός. Ρώτησε και τα παιδιά, μήπως κάποιος από εσάς είναι γιατρός? Λέμε δεν είναι κανένας ο γιατρός. Πόσο μεγάλο λοιπόν είναι το πρόβλημα? Βεβαίως. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω κάτι. Ποια είναι η καμένη γη? Το 9 που είχαμε 350.000 και τώρα έχουμε 250. Που και τα τελευταία 2 χρόνια δεν πήγαν καλά. Το 9 που κάναμε 2 τις αποκρατικοποιήσεις και κάτι πληρώσαμε και στα 2,5 δεν κάναμε καμία. Το 9 που είχαμε προχωρήσει τον Μπουργκάς Αλεξανδρούπολη, που τόσο ανάγκη έχει η χώρα για να πάρει τα πάνω της. Αυτό είναι η ανάπτυξη. Αυτό είναι η επένδυση. Αυτό είναι η εργασία. Να δουλέψουν χιλιάδες ή σήμερα. Σήμερα λοιπόν, κύριε Σταθώρο, εγώ θα έλεγα, με υπερβολή ίσως, η γη, και αν δεν είναι καμένη, καίγεται, κύριε Σταθώρο. Ή και αν δεν πήρε φωτιά ακόμη, το σπίρτο είναι αναμένο. Εμείς την Κυριακή θα πάμε να δώσουμε συνέχεια στη φωτιά ή θα πάμε να σταματήσουμε τη φωτιά? Θα βάλουμε τους δασεργάτες που ξέρουν πάρα πολύ καλά να σβήνουν φωτιές και την πυροσβεστική με τα αεροπλάνα, ή θα πάμε σε μια κατάσταση? Άρα με απλά λόγια, και εγώ θέλω να το κάνουμε πιο απλό, και αν θεωρείτε ότι πρέπει να ψηφίσουμε Σαμαρά και Νέα Δημοκρατία. Εγώ λοιπόν, κύριε Σταθώρο, όχι. Δεν θέλω να ψηφίσουμε Σαμαρά και Νέα Δημοκρατία. Για να σας ρωτήσω κι εγώ ευθέως γιατί. Κύριε Σταθώρο, σαν νεοδημοκράτης και σαν βουλευτής αυτού του κόμματος, είναι λογικό να κοιτάξω τους πολίτες στα μάτια και να τους πω ότι θέλω να πάτε να ψηφίσετε Νέα Δημοκρατία. Δεν το κάνω, κύριε Σταθώρο. Όχι, γιατί δεν είναι σωστό. Γιατί δεν πρέπει να λειτουργούμε έτσι σε αυτή την κοινωνία. Γιατί δεν πρέπει να έχουμε πολίτες οι οποίοι θα τους καθοδηγούμε με αυτόν τον τρόπο. Εγώ θέλω να έχουμε πολίτες, κύριε Σταθώρο, που μετά από όριμη σκέψη, από ουσιαστική χρησιμοποίηση της λογικής, θα μπαίνουν στο παραβάν, θα ψηφίζουν αυτό που πιστεύουν, κύριε Σταθώρο. Όχι αυτό που τους λέω εγώ ή τους λέει κάποιος άλλος. Έμεσα όμως, όπως τα λέτε, είναι ότι τους οδηγείτε και λέτε δεν υπάρχει καμία ένα είναι το κόμμα, ένας είναι ο πολιτικός αρχηγός που πρέπει να στηρίξουμε. Εγώ έχω την προσωπική μου άποψη και σαν νεοδημοκράτης αυτό φυσικά πιστεύω. Ένας πολίτης που σήμερα δεν είναι νεοδημοκράτης, αλλά να σας πω και κάτι, και να είναι νεοδημοκράτης με τα προβλήματα που έχει, ποσός τον ενδιαφέρει η Νέα Δημοκρατία. Δεν εξετάζει χρώμα και κόμμα πλέον κανείς. Και αυτή η ποσότητα των συμπολιτών μας στην Καλλικρήγη και στην Ελλάδα, κύριε Σταθώρο, είναι η πλειοψηφία. Δεν τον ενδιαφέρει τι θα κάνει η Νέα Δημοκρατία. Έχει έρθει μέχρι εδώ με τη Νέα Δημοκρατία και τον Πασόκ. Έχει την άποψή της. Εγώ φυσικά θέλω να πω. Μ' αρέσει αυτό που λέτε με τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, γιατί έτσι είναι. Έχει μπουχτίσει, να πω τη λέξη αυτή. Και Σταθώρο. Αλλά να πω και κάτι άλλο. Έχει μπουχτίσει ο κόσμος. Να πω και κάτι άλλο, και Σταθώρο. Εγώ έγινα βουλευτής το 2012. Δεν θα απολογηθώ για αυτούς ούτε της Νέας Δημοκρατίας ούτε του Πασόκ που ήταν πριν. Αυτό το κρίνει ο λαός. Ναι, εντάξει, δεν έχετε ευθύνη εσείς για ό,τι έγινε. Ναι, και λέω ότι εγώ στην Νέα Δημοκρατία είμαι καινούριος. Είμαι νέος σε αυτή τη διαδικασία. Και υπάρχουν και άλλοι 50% που έχω την αίσθηση ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Όμως να είμαι συγκεκριμένος στην απάντησή μου για την ερώτηση που κάνατε, τι να ψηφίσει ο πολίτης, και όχι μόνο τι να ψηφίσει σήμερα, κύριε Σταθώρο, πολίτης. Τι θα ψηφίσει αύριο που θα πάει στον Εμπορικό Σύλλογο. Τι θα ψηφίσει αύριο που θα πάει να ψηφίσει για δήμαρχο, για δημοτικό σύμβουλο. Να πάει και να σταματήσει να ψηφίζει αυτόν που πήρε το γιο του από τον πρώτο όροφο και τον πήγε στο δεύτερο, ή αυτόν που πήρε και του έκανε μια εξυπηρέτηση με τον κάδο, ή αυτόν που του χτυπάει την πλάτη, ή αυτόν που πίνει κρασί μαζί του. Να πάει να ψηφίσει αυτόν που πραγματικά πιστεύει ότι αύριο κάτι θα κάνει για τον τόπο του. Και θα πω και κάτι άλλο, κύριε Σταθώρο. Όταν σήμερα ψηφίζει κάποιος, δεν ψηφίζει για να βγάλει το προσωπικό του άγχος, αν θέλετε, ή το προσωπικό του θυμό. Δεν πάω εγώ να ψηφίσω για μένα. Πάω να ψηφίσω συγχρόνως και για τα παιδιά μου. Και αν κοιτάξω τα παιδιά μου πριν πάω να ψηφίσω που δεν ψηφίζουν, τουλάχιστον αυτή τη φορά, κύριε Σταθώρο, γιατί σίγουρα δεν το κάναμε τις προηγούμενες, ας πάω να ψηφίσω με στόχο πραγματικά τα παιδιά μου. Μάλιστα. Με στόχο την κοινωνία μου γύρω-γύρω. Και ξέρετε γιατί το λέω? Ναι. Γιατί αυτά τα παιδιά δεν ψηφίζουν, αλλά αυτά τα παιδιά, αναλόγως με τι ψηφίζω εγώ, όταν εγώ θα γίνω 90 χρονών ή 100, εύχομαι όλοι μας να γίνουμε, να κοιτάω τα παιδιά μου που τυχόν θα είναι 60 ή 70 και να χαίρομαι για αυτό που έκανα τότε. Μάλιστα. Επειδή κάνουμε μια ειλικρινή συζήτηση. Νομίζω μιλάμε πολύ ειλικρινά, κύριε Σταθώρο, και λέμε αλήθειες. Θέλω να πω, να προσθέσω κι εγώ κάτι. Να μην πιστεύει ο κόσμος ότι μετά τις 17 Ιούνιου θα αλλάξουν τα πάντα. Θα έρθουν υψηλοί μισθοί ή, να το πω απλά, θα ζούμε όπως ζούσαμε πριν από 3 ή 4 χρόνια. Δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο. Είναι το δικό μου, πιστεύω, αν θέλετε, μετά από 14 χρόνια που είμαι στο χώρο και βλέποντας όλες αυτές τις καταστάσεις. Και νομίζω ότι πολύ κομψά και εσείς το περάσατε αυτό το μήνυμα λέγοντας ότι η Νέα Δημοκρατία βάζει φρένο. Και Σταθώρο. Άρα λοιπόν,
να αρχίσουμε με δεδομένο ότι μπαίνει ένα φρένο και ότι αύριο δεν θα έχουμε κι άλλες περικοπές. Και τι πρέπει να συμβεί για να ανέβει ο μισθός μου? Δεν μου φτάνει. Ας πούμε, λοιπόν, δεν μου φτάνει. Μπορώ να κάνω υπομονή όμως ακόμη ένα χρόνο. Μετά από ένα χρόνο μπορείτε να μου πείτε ότι θα πάνε καλά τα πράγματα και θα ανέβει ο μισθός μου? Για να μπω ξανά στους ρυθμούς. Εγώ ούτε προσωπικά, σιγά σιγά που ήμουνα. Ούτε προσωπικά ούτε σαν Νέα Δημοκρατία θα σας πω τι θα γίνει και πόσο καλά θα πάμε. Εγώ έχω να σας πω ότι συγκεκριμένα πράγματα. Αυτά που ο Αντώνης Σαμάρης και η Νέα Δημοκρατία είπε μέχρι σήμερα 2-3 πραγματάκια. Και δεν τα είπε απλά μεθά. Τα είπε τεκμηριωμένα. Κάτι που δεν κάνει κανένας αυτή τη στιγμή σε αυτή την ελληνική κοινωνία. Πιστέψτε με, τα κόμματα στην Ευρώπη, όταν θέλουν να πούνε κάτι, συγχρόνως πρέπει να το τεκμηριώνουν κιόλας. Εμείς εδώ στην Ελλάδα λέμε θα βγούμε από την ΕΟΚ και το ΝΑΤΟ. Σας το θυμίζω. Έξω. Και δεν βγήκαμε ποτέ φυσικά. Εγώ λοιπόν λέω, είπε η Νέα Δημοκρατία το τελευταίο διάστημα, 2-3 πραγματάκια. Κτηνοτρόφους. Τόσα χρήματα από εκεί. Είπε πολύτεκνους. Αυτό. Είπε συντάξεις. Τις χαμηλότερες αυτές θα τις κρατήσουμε. Τίποτα άλλο δεν είπε, κύριε Σταθώρο. Και έκανε και 18 προτάσεις. Τις οποίες είπε ότι αυτές είναι προτάσεις που πρέπει να υλοποιηθούν αύριο. Σας δώσω ένα απλό παράδειγμα. Και χαίρομαι ιδιαίτερα διότι ήμουνα στη Συγκρού, στα γραφεία μας και κάναμε συζήτηση για τις παραγωγικές τάξεις. Και είπαμε, ποια είναι η λογική σήμερα να έχουμε τον Τηρεσία? Τηρεσία είναι ένα όργανο, ένας θεσμός στη χώρα μας. Καταγραφόταν όλοι αυτοί οι οποίοι χρωστούσαν. Άρα λοιπόν έμπαιναν οι τράπεζες μέσα, βλέπαν ότι εσύ χρωστούσες, δεν σου δίναν δάνειο. Καλό, εγώ θα έλεγα. Μα γιατί προστατεύεις έτσι και το οικονομικό σύστημα. Πολύ ωραία. Τουλάχιστον αν μείνουν στην αγορά κάποιοι να είναι υγιείς. Πολύ σοφά. Κανένας δεν αμφισβήτησε όλα αυτά τα χρόνια. Όλοι μας φοβόμασταν να μείνουμε στην Τηρεσία. Και εγώ ίδιος. Σήμερα όμως, κύριε Σταθώρο, τι αξία έχει να χρησιμοποιήσεις έναν Τηρεσία και να βάζεις σε μια διαδικασία τον πολίτη, αφού επιταγή δεν κόβει κανένας? Παίρνετε εσείς επιταγές? Όχι. Τώρα πλέον σταμάτησαν τα πάντα. Θα σας πω και κάτι άλλο. Πάντα υποστήριζα ότι λύνεις προβλήματα ανάλογα με τις συνθήκες. Ποιες είναι οι συνθήκες σήμερα, ποια είναι η χρονική στιγμή και τι δυνατότητες έχεις να λύσεις τα προβλήματα αυτά. Διότι μετά από 5 χρόνια ή μετά από 5 μέρες, κύριε Σταθώρο, εμείς ξέρετε τι λέμε στην επιχειρηματικότητα. Ό,τι συμβαίνει σήμερα μπορεί να μην συμβαίνει αύριο. Και ό,τι υπόσχομαι σήμερα μπορεί να μην μπορώ να το υλοποιήσω αύριο. Γιατί ναι, θα σε πληρώσω. Και πληρώνεις. Κάποια στιγμή όμως δεν μπορείς να πληρώσεις. Γιατί δεν μπορείς να πληρώσεις, γιατί δεν σε πληρώσει άλλος. Άρα λοιπόν, μέσα σε αυτήν όλη τη διαδικασία η Νέα Δημοκρατία ήταν συγκεκριμένη. Οι υποσχέσεις ήταν μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Οι τοποθετήσεις της για το τι ακριβώς θα κάνει ήταν 18 προτάσεις, όπως σας είπα, ένα για τον Τηρεσία, όπου είπαμε σαν Νέα Δημοκρατία ότι με τον Τηρεσία δεν υπάρχει λόγος. Ήδη για τα επόμενα 2 χρόνια τέλος και βλέπουμε από εκεί και πέρα. Για να είμαστε και πιο ειλικρινείς, δεν λέμε το σβήνουμε. Ναι. 2 χρόνια δηλαδή δεν έχει αξία. Μήπως κινηθεί η αγορά. Μήπως κινηθεί η αγορά. Τι γίνεται λοιπόν? Τα τελευταία 2 χρόνια λοιπόν, κύριε Σταθώρο, οι υποσχέσεις που έδωσε η προηγούμενη κυβέρνηση δεν υλοποιήθηκε καμία. Καμία, κύριε Σταθώρο. Εδώ είμαστε να τις πετρίσουμε όλες. Οι ενέργειες που έγιναν κατά της ανάπτυξης, κατά της δυνατότητας για την ανεργία, κατά ήταν όλα, πήγανε σε μια κατάσταση στην οποία ήρθε σε απελπισία διότι ο κόσμος. Δημιουργηθήκαν προϋποθέσεις, όχι απλώς, δεν σας το κρύβω, ότι κάποια στιγμή έλεγα μέσα μου, μα μήπως συμβαίνει και τίποτα άλλο. Μάλιστα. Τόσο μεγάλη δηλαδή να είναι αυτή. Μάλιστα. Επιτρέψτε με προδοσία. Ήρθε λοιπόν η Νέα Δημοκρατία τότε του 9 και είπε αλήθειες. Και τώρα πάλι αλήθειες, λέει, κύριε Σταθώρο. Αυτό που λέει είναι το αληθές. Και αν χτυπάω και ξύλο, για την οικογένειά μου χτυπάω ξύλο και για όλους μας. Εμείς τη Δευτέρα βγει ο ΣΥΡΙΖΑ και πάει να υλοποιήσει αυτά ή αυτά που είπε τις τελευταίες μέρες ή αυτά που είπε πριν από 15 μέρες. Μην κινδυνολογείτε όμως και εσείς. Κύριε Σταθώρο, δεν υπάρχει αντιπαράθεση, δεν υπάρχει διάλογος. Εύχομαι να είμαι ένας μεγάλος ψεύτης αυτή τη στιγμή. Εύχομαι αυτά που λέω να είναι όπως θέλει να το χαρακτηρίζουν οι πολίτες.